Στην προηγούμενη παρουσίαση συζητήσαμε την άσκηση της βίας και όλα τα στάδια αυτής, ολοκληρώνοντας το ευρύτερο στάδιο της συμπλοκής. Τώρα θα καλύψω το στάδιο της μετά συμπλοκής και το κλείσιμο αυτής της σειράς παρουσιάσεων. Δηλαδή όλα όσα έχουμε πει για την ακολουθία πρόληψη, προσυμπλοκή, συμπλοκή και μετά συμπλοκή. Σε αυτό το σημείο έχουμε εφαρμόσει την αναγκαία βία για να δημιουργήσουμε την ευκαιρία διαφυγής, πετυχαίνοντας τον στόχο μας, καθιστώντας τον επιτιθέμενο είτε απρόθυμο είτε ανίκανο να συνεχίσει να ασκεί βία εναντίον μας. Στην ιδανική περίπτωση, αφού ακολουθήσαμε τα πρωτόκολλα που ασκούμε στο Combatives Group, μέσα από τα βήματά μας έχουμε επίσης δημιουργήσει έναν κατάλογο ελέγχου των ενεργειών μας μέσω του σχεδίου δράσης μας. Ένα σχέδιο της διαδικασίας την οποία μπορούμε να περιγράψουμε λεπτομερώς στις αστυνομικές και δικαστικές αρχές, προκειμένου να τους πείσουμε ότι οι δράσεις μας ήταν αναγκαίες και εύλογες, αλλά και ισανάλογες των πράξεων του άλλου. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και, αν χρειαστεί, αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν, αλλά και να είναι ασφαλείς. Για τους πολίτες υπάρχουν πολλά που μπορούν να υποθούν για την πράξη της απόδρασης από τον κίνδυνο προς την ασφάλεια. Αυτό αποτελεί ένστικτο επιβίωσης και δεν υπάρχει ντροπή στο να επιθυμεί κάποιος να φτάσει στο σπίτι του ασφαλής. Σε αντίθεση με έναν αστυνομικό, ο πολίτης δεν είναι υποχρεωμένος να αποτρέψει και στην συνέχεια να συλλάβει έναν βίαιο ύποπτο ή δράστη. Εμείς στο Combatives Group συνιστούμε σε κάθε πολίτη ασκούμενό μας, με το που καταφέρει να αποφύγει ή να αποδράσει του κινδύνου ή να ασκήσει βία σε κατάσταση αυτοάμυνας, για να τα καταφέρει αυτά, να κατευθυνθεί γρήγορα προς ασφαλές σημείο. Υπάρχουν βέβαια και αρκετοί καλοί λόγοι για αυτή την ενέργεια, οι περισσότεροι από τους οποίους καλύπτονται σε μαθήματα και άρθρα στην ιστοσελίδα μας, combatives.gr. Εκτός από το γεγονός, αν έχετε κάνει ζημιά στον επιτιθέμενο και παραμείνετε στη σκηνή, σύμφωνα με την διαδικασία της αστυνομίας και την ελληνική νομοθεσία, θα οδηγηθείτε στο αστυνομικό τμήμα υποκράτηση. Ποιος είναι ο λόγος που αυτό λαμβάνει η χώρα? Οι αστυνομικοί που φτάνουν στη σκηνή δεν γνωρίζουν τι έγινε και υποχρεούνται από τον νόμο να συγκεντρώσουν πληροφορίες, πράγμα που σημαίνει την κράτηση ή ακόμη και την σύλληψη υπόπτων. Συμβουλή μας είναι να συζητήσετε με τον δικηγόρο σας τι πρέπει να κάνετε σε μια τέτοια περίπτωση. Η άμεση διαφυγή από τον χώρο της συμπλοκής είναι επίσης ένας καλός τρόπος να διασφαλίσουμε ότι δεν θα απειλήσουν περαιτέρω την υγεία ή την ζωή μας τυχόν παρευρισκόμενοι φίλοι του επιτιθέμενου. Σε περίπτωση παραδείγματος χάρη που για οποιονδήποτε λόγο δεν είστε σε θέση να ξεφύγετε από μια ομάδα οργισμένων ανθρώπων, διότι για παράδειγμα μπορεί να έχετε άτομα που χρειάζονται την προστασία σας, σας συμβουλεύουμε να ακούσετε προσεκτικά και στην συνέχεια να πραγματοποιήσετε εξαντλητική πρακτική πάνω στις πληροφορίες του άρθρου εναντίον πολλών. Ο σύνδεσμος είναι στις σημειώσεις. Κάποια κομμάτια αυτού του άρθρου και άλλων είναι κλειδωμένα, διότι ως γνωστόν έχουμε εντοπίσει κάποιους ξετσίποτους
ανθρώπους να πουλάνε δικές μας πληροφορίες για δικές τους. Αλλά έτσι, για γενική συμβουλή, εάν μια ομάδα προσπαθεί να σας πιάσει ή να σας ακινητοποιήσει, πάνω απ' όλα φροντίστε να μην συμβεί. Γιατί δεν υπάρχει ευτυχής κατάληξη αυτής της ιστορίας. Είναι ασφαλέστερο να έχετε ανθρώπους να σας κυνηγούν παρά να περιβάλλεστε από αυτούς. Ένας λόγος για αυτό είναι το πλεονέκτημα της κινητικότητας και το γεγονός ότι την χάνετε όταν ακινητοποιείστε, είτε όρθιοι είτε στο έδαφος. Για όσους έχουν απορία για το δεύτερο, διαβάστε το άρθρο «Μάχη εδάφους για σκοπούς αυτοάμυνας». Ο σύνδεσμος θα είναι στις σημειώσεις. Ένας άλλος λόγος είναι ότι μια ομάδα ανθρώπων δεν μπορεί να αλλάξει κατεύθυνση τόσο γρήγορα ή να σας προσεγγίσουν όσο εύκολα μπορεί ένα άτομο, ειδικά σε κλειστούς χώρους. Αυτά τα μετρημένα μπορώ να σας πω για την απόδραση. Όσοι επιθυμούν να μάθουν περισσότερα, είναι εύκολο να μας βρουν. Εάν βρεθείτε σε μια κατάσταση όπου θα αναγκαστείτε να ασκήσετε βία σε κατάσταση αυτοάμυνας, εμείς στο Combatants Group σας συνιστούμε ότι η επόμενη κίνησή σας, καθώς φεύγετε από τη σκηνή της βίας, είναι να επικοινωνήσετε πρώτα με τον δικηγόρο σας. Πολλοί άνθρωποι έχουν την εσφαλμένη εντύπωση ότι είναι καλύτερο να αναφέρουν αμέσως το περιστατικό συμμετοχής τους σε βιαιοπραγία, δηλαδή την εμπειρία και τις δράσεις τους, πρώτα στην αστυνομία. Αυτό σίγουρα δεν το συμβουλεύουμε. Υπάρχουν διάφοροι λόγοι για αυτό. Ο κατάλληλος για αυτούς τους λόγους είναι ο δικηγόρος σας. Εμείς ενδεικτικά μπορούμε να σας πούμε ότι θα πρέπει να είστε ήρεμοι όταν κάνετε μια κατάθεση των λεπτομεριών στην αστυνομία. Κατά προτίμηση με τον δικηγόρο σας παρόν. Οτιδήποτε λέτε απλά θα καταγραφεί με ακρίβεια από το όργανο που χειρίζεται την υπόθεση. Αυτό είναι το καθήκον του. Αν το όργανο κρίνει ότι η υπόθεση απαιτεί εισαγγελέα, θα το παραπέμψει σε εισαγγελέα. Πολλοί είναι οι λόγοι που μπορεί κανείς να μπλεχτεί σε βίαιη κατάσταση και δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, μιας και συζητιούνται πολλές στην ιστοσελίδα μας. Πάντως, να μην είστε αφελείς. Να ξέρετε ότι υπάρχουν μερικά πραγματικά σκατένιοι και θρασίδηλοι άνθρωποι εκεί έξω που το κάνουν χόμπι να προκαλούν την βία στο πρόσωπό τους με τα λόγια, την συμπεριφορά και τις πράξεις τους. Άτομα τα οποία γρήγορα θα σας μηνύσουν για να λάβουν αποζημίωση σε μια αστική υπόθεση στη συνέχεια, αναγκάζοντάς σας να πληρώνετε για τις πράξεις τους. Η δήλωσή σας στην αστυνομία όταν γίνεται την λάθος στιγμή, που θα βρίσκεστε σε σύγχυση, άρα σε ασταθή νοητική κατάσταση, θα σας προκαλέσει ατελείωτους πονοκεφάλους. Μπορεί δηλαδή το όλο θέμα να γύρει υπέρ του επιτιθέμενου και να χάσετε το δίκιο σας. Ο δικηγόρος σας θα σας βοηθήσει να πείτε τα γεγονότα σας σωστά. Είναι δουλειά του να προστατέψει τα δικαιώματά σας. Η βία, κατά την εκτίμησή μου, είναι απίθανο να φθήνει στην ανθρώπινη κοινωνία, για όσο αυτή υπάρχει. Τι να κάνουμε, αυτοί είμαστε. Πάντως, χωρίς να σημαίνει ότι αυτό συμβαίνει τώρα, με την κατάρρευση της τάξης σε μια κοινωνία, η βία αυξάνεται εκθετικά. Αυτή είναι μια προσωπική εκτίμηση που απορρέει από τις
εμπειρίες και τις παρατηρήσεις μου για πάνω από μισό αιώνα. Χωρίς φυσικά να προσθέσω την μελέτη της ιστορίας των συγκρούσεων που λαμβάνουν χώρα εδώ και χιλιετίες. Πολλοί άνθρωποι είναι εναντίον της βίας στο σύνολό της, επικαλούμενοι τον Μαχάτμα Γκάντι ως ένα πραγματικό παράδειγμα της ειρηνικής αντίστασης και υπέρμαχο της ειρήνης. Μάλλον δεν γνωρίζουν ή δεν αντιλαμβάνονται την σημασία ενός λιγότερου γνωστού αποσπάσματός του. Ο άνθρωπος αναγνώριζε βεβαίως την αληθινή φύση των ανθρώπων και ως εκ τούτου ήταν απρόθυμος απλά να δεχτεί να επιλεγεί ως στόχος ή να πέσει θύμα της βίας αμαχητή και ειρηνικά. Αυτός είναι ο λόγος που προετοιμάζουμε σε όλο το φάσμα της για τυχόν βία όσους μας προσεγγίζουν. Κοινώς, όπως είπε ο Publius Flavius Vegetius Renatus, «Si vis pacem para bellum». Αν θέλεις ειρήνη, ετοιμάσου για πόλεμο. Το σχέδιο δράσης του Combative Group που έχουμε αναπτύξει μέσα από τις δεκαετίες εμπειρίας σχεδιάστηκε για να είναι ένα βήμα προς βήμα οδηγός για τους ασκούμενούς μας. Χρησιμοποιείται καθημερινά από αυτούς για να παραμείνουν ασφαλείς και από εμάς τους ίδιους για να εκπαιδεύσουμε την κοινότητά μας. Γνωρίζουμε ότι λειτουργεί, γι' αυτό και έχει αντέξει την δοκιμασία του χρόνου. Είναι απλό στην σύλληψη, ακολουθώντας ένα καθόλου διαδικό 0-1 μοντέλο δηλαδή, τηρώντας με κάθε τρόπο τον νόμο Hick-Hyman. Για πληροφορίες επ' αυτού, διαβάστε το άρθρο «Η άσκηση της βίας έχει συνέπειες». Ο σύνδεσμος είναι στις σημειώσεις. Το σχέδιο δράσης μας έχει αποδειχθεί εύκολο στην εφαρμογή από άντρες και γυναίκες, παιδιά, νέους και όριμους και εκπληκτικά αποτελεσματικό στην χρήση. Το υποστηρίζουμε. Και εδώ κλείνουμε για σήμερα. Αναμένετε την επόμενη παρουσίαση. Μέχρι τότε, να προσέχετε. Εκεί, έξω.